σκοτώσεις. Μοίρα. Ρε μαλάκα κόψε, έχω πολύ λεπτά πάνω μου. Έχει βάλει! Έχει βάλει! Δεν το είδα σου λέω. Ωραία, μας κάνω όνειρα. Απέναντι έχει τέρατα, ωραίες τι μας βλέπεις. Κάνε λίγο σκάν. Κλείς την πόρτα! Τα λέω τα λόγια. Γάμο τη μάνα σου. Νόμιζα ότι μ' άκουγε από τον Ορέστη. Έλα. Λοιπόν, Ορέστη, βλέπει την κάμερά μας, μπαίνουμε πάλι μέσα. Ωραία. Μάρα, από πού ήτανε ρε? Βλέπω. Το βλέπω. Ωραία, έφυγε. Πίσω σας είναι, πίσω σας! Και εσύ, Λίτη, και εσύ. Ωραία. Από εκεί που... Λοιπόν, εγώ... Απέναντι είναι. Το βλέπετε. Απέναντι. Δεν έχω και τους δύο, σκάσε λίγο, περίμενε. Τι, ωραία, Μάρα, πες πρώτος. Εδώ Λίτη, απέναντι μας ακριβώς. Ωραία, τι Μπορεί να να κάνουμε? τώρα, δεν ξέρω. Τι θες να κάνουμε, πες μου. Είμαστε ασφαλείς, λέει ο Ρέστης. Σίγουρα. Ή του λες το walkie-talkie Για είναι τώρα. δίπλα. Άμα έρθει κάτι ούρλιαξε. Το κόκκινο. Μαλάξε, θα τρελή. Ρε Λίτη, πουτάνα! Έχω πάρει Αυτή! Να το, ναι! Τρέξτε! Μην του πες μέσα εδώ πέρα. Το κούλι, κάτι! Ήρθα απέναντι. Απέναντι. Α, είσαι απέναντι. Έρχεται. Μάνα, τρίχα, έχουμε έξω. Είναι στο Μάρα. Πάρε το Μάρα. Έχει πάρει το σέρβις. Μάρα, θα το γαμίσει. Έχασα το Μάρα. Θα σε γαμίσω. Βάζεις να διεχείς την καμάλα μου. Αδελφέ, δεν βλέπω τίποτα. Ορίστε γαμιέται. Ορίστε την πάστα διευρωμένη μπροστά μου, βλέπω ένα τέρα ρε μπάσταρδε. Τι μου κάνει? Είναι μπροστά σε ένα τέρα. Πώς φαίνεται, Λίτη? Είναι το μαγμογανή στην κολοτρυπίδα. Είναι είναι ανθρωποειδές με μεγάλο λαιμό και έχει λεπίδες στο λαιμό του. Και εκτός από αυτό, η μπαταρία μου είναι στο 75%. Πρέπει να βρω κάπου να φύγω. Πού είστε? Ομάδα μ' ακούτε? Μάρα, λέει ο άλλος να γυρίσουμε. Πού είσαι? Μάρα. Is this what you want? Come on, strike me down, Zeus. You don't have the ball. Μάρα! Έπεσε κεραυνό στο Μάρα! Έπεσε κεραυνό στο Μάρα! Υπάρχει Μάρα! Το δικό μου είναι φύγε! Το πήξε! Θέλω πρώτες βοήθειες! Πού είσαι, τι πρώτες βοήθειες? Εδώ ήταν στα χέρια μου, ξεψύχησε! Aggressive life forms έλεγε. Και βλέπω κάτι! Τι είναι αυτό? Εδώ κάτω βλέπεις! Κυψέλη είναι ρε! Hive. Μη! Άρχισε πάσα γάμα στο σπίτι σου. Μάρα! Πέθανε! Ρε μάρα καλά! Ρε πολλά. Πού είναι ρε μάρα, πού πέθανε? Να το να. Πήγα, θα κυνηγάνε.
Τι στο Μάρα. Πήρε το Μάρα. Γι' αυτό λέω να πούμε, γιατί εγώ μετά θα κοιμηθώ. Πάω. Γαμιέσαι, ρε τι! Κλείσε! Μπήκα μέσα! Το πήρα το όμως, είναι μέσα. Τι είναι αυτό? Θανατέρας. Άλλο βρήκα. Μας βαράει αυτό, είναι τύπλα jumpscare. Ναι. Ναι, μαλάκα μπήκα και στο πάρμα. Περίμενε, εσύ. Είναι εδώ πέρα σε μένα. Δεν ξέρω τι είναι. Το ακούω απ' έξω και είναι τρομακτικό. Μαρά, εσύ έβγες, εμένα έχει άγκρο αδελφός όμως τελικά ρε. Έφερα damage στη σειρά που έχεις ένα άκρο. Πόσο damage, να το ρισκάρω. Τα μαϊδόνεις στην πόλη και είναι ακόμα απ' έξω. Λίγο, λίγο πέρα. Μέχρι το 18. Μόλις το πήγες δείχνει το τέλος μου. Είστε πάνω στο τέτοιο. Είμαστε πάνω του. Είναι πάνω στα καγκελά του. Κάτι είναι εδώ πέρα σε μένα! Δεν ξέρω τι είναι. Το ακούω απ' έξω και είναι τρομακτικό. Μαρά, εσύ έβγες, εμένα έχει άγκρο αδελφός όμως τελικά ρε. Έφερα damage στη σειρά που έχεις ένα άκρο. Πόσο damage. Τα hydraulics στην πόρτα κάνουν fail και είναι ακόμα απ' έξω. Πολύ λίγο, λίγο πέρα. Μένω 10%. Μάκης νομίζω ότι ήρθε το τέλος μου. Και Καλά, λένε, δεν σου πάνε τίποτα. και λένε εδώ δύο λιοντάρια. Μην μιλήσετε. Θα βγει από το πατ. Παλάκες! Έλα αυτό! Πάω φύγουμε. Τι είναι αυτό? Βίτη, πού είναι Μάρα! Πού είσαι? Πού είναι ο Μάρα? Τον έβαγε! Μέχρι να ακούσει τη μουσική δεν πάω. Μη μιλάς Μάρα, μη μιλάς. Ω γαμώ το σπίτι! Πλανήτης είναι αυτός γαμώ το... Πίδα, λέτε να πίδα. Ναι, δεν πειράζει, άμα λέτε δεν αφήσετε κούμπολας. Έχει τέτοιο! Μια κατσαρίδα! Η κατσαρίδα δεν κάνει τίποτα εκτός άμα αφήσεις κάτι κάτω και πας να της το πάρεις με εδώ. Να ξέρεις κάτι αφήσεις. Ορέστη σε μπάσταρδο ρε! Σε μισό, καρκινιάρι μπάσταρδε! Καρκινιάρι! Έγραψαμε το σήμα. Καρκινιάρι! Ναι, αριστερά. Και έχει κι άλλο τρίγωνο αριστερά. Αριστερά. Ναι, αλλά έχουμε hands full. Εκεί αριστερά. Εκεί. Πού είναι το βρίσκω? Προχωρήστε ευθεία. Έχουμε hands full, σκάσε! Δεξιά. Εκεί ευθεία σου. Ναι, εκεί. Ναι, λαλίτη. Δεν μπορεί να το πάρεις, Έλα, Δεν είναι να βγείτε, θα ξαναπάρετε γιατί να μην το φεϊλάτε. Μαλάκα, είναι προβληματικό το παιδί. Το ξέρω. Να πάω να καθορίσω, ρε. Ορίστε, Εντάξει, πάμε, ρε, ρε, το πείτε. δεν ξέρω που είναι η έξω. Να πεθάνετε, έτσι πάω να καθορίσω. Μαλάκα, πονάει το πόδι μου και να πάω. 15 δευτερόλεπτα ρε μαγκατούρα για αυτό, έλα εντάξει, ξέρα. Κάντε γάπη σου. Το Μάγκες κλείσα. είναι σκοτεινά. Ναι. Και δεν βλέπω. Έλα. Το βρήκα το έτσι μου. Γαμώ το αντιχριστό μου. Έλα, Λίτη. Ωραία. Ωραία, άρα τι θα κάνουμε, φίλε. Εγώ λέω, μπρο, η γλίτσα κάφλωσε, δεν σε δω. Πηγαίνει προς τον ουρανό η γλίτσα ρε. Μαλάκα, Μάρα, ρίξε λίγο να... Μάρα, τι κάνει, μπαίνει μέσα στην πόρτα. Τι κάνει ρε.
Ωραία, εσύ είναι βλάκας. Ωραία, Μάρα τρέχα, πάμε να φύγουμε. Μάρα, πού είσαι? Όχι!